Η αναπαραγωγή είναι γνώρισμα της ίδιας της ζωής. Χωρίς αναπαραγωγή δεν υπάρχει ζωή και χωρίς ζωή δεν υπάρχει αναπαραγωγή. Άλλοι οργανισμοί αναπαράγονται μόνοι τους, ενώ άλλοι χρειάζονται τη συμμετοχή 2 ατόμων σε αυτό. Τι συμβαίνει με τη βιολογία των φύλων στη φύση, πότε και γιατί μπορεί να ξεκίνησε ένας τέτοιος διαχωρισμός σε φυτά και ζώα ή ακόμη και σε μικροοργανισμούς με δεκάδες διαφορετικά βιολογικά φύλλα, τι προκαλεί όλη αυτή η διαφοροποίηση και για ποιο λόγο άραγε, πώς επηρέασε τους πρώτους αλλά και τους σύγχρονους ανθρώπους. Enjoy the science as you enjoy the life. Καλώς ήρθατε στο 4ο επεισόδιο της σειράς podcast Enjoy the Science και πρώτο για τη νέα σχολική χρονιά. Αν σας αρέσει αυτό που κάνουμε, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Apple Podcast, στο Google Podcast και στο Spotify. Καλεσμένος μας σήμερα είναι ο καθηγητής Οικολογίας και Βιοποικιλότητας στο Τμήμα Βιολογικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Κύπρου, κύριος Σπύρος Σφενδουράκης. Ο κύριος Σφενδουράκης έχει ασχοληθεί με τη μετάφραση επιστημονικών βιβλίων εξελικτικής βιολογίας και οικολογίας, ενώ έχει αφιερωθεί στην εκλαΐκευση και τη διάδοση της επιστήμης στο ευρύ κοινό. Επιπλέον, πέραν του επιστημονικού τομέα, έχει εμπλακεί με τις τέχνες, εκδίδοντας την ποιητική συλλογή Μελέτες Ζωής αλλά και βιβλία. Κύριε Σφενδουράκη, καλώς ορίσατε και ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Στη φύση, συναντάμε πολλές διαφορετικές στρατηγικές αναπαραγωγής, ζώα που αναπαράγονται μόνα τους, ζώα που αφήνουν ένα σωρό απογόνους στην τύχη τους ή που γεννούν λίγα ή ένα μικρό που του παρέχουν φροντίδα όπως ο άνθρωπος. Ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν τον τρόπο αναπαραγωγής τους? Καταρχάς, να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Είναι πολύ τιμητική αυτή η πρόσκληση για μένα. Και συνεχίζω με την απάντηση στο πολύ ενδιαφέρον ερώτημα που μου θέσατε. Ένας παράγοντας, λοιπόν, είναι η εξελικτική τους προέλευση, δηλαδή το τι έχουν κληρονομήσει από τους προγόνους τους. Αυτό όμως που έχουν κληρονομήσει μπορεί να τροποποιηθεί σε κάποιον βαθμό και από τις ιδιαίτερες απαιτήσεις του περιβάλλοντος όπου ζουν. Δηλαδή, από το πόσο εύκολα μπορούν να βρουν τροφή, πόσο σημαντική είναι η προστασία των απογόνων από θηρευτές και άλλα τέτοια. Τέλος, εξαρτάται και από τον χρόνο που χρειάζονται τα μικρά για να μπορέσουν να επιβιώσουν μόνα τους. Δηλαδή, από το πόσο πρόωρα γεννιούνται ή πόσες δεξιότητες απαιτεί η ζωή τους. Έτσι, συχνά έχουμε παρατεταμένη γονική φροντίδα, όπως τη λέμε στην οικολογία της συμπεριφοράς, σε κοινωνικά είδη, τα οποία πρέπει να μάθουν να αλληλεπιδρούν αποτελεσματικά με τα άλλα μέλη της ομάδας τους. Ο άνθρωπος έχει εξελιχθεί ως μονογαμικό όν ή οι λόγοι της μονογαμίας είναι καθαρά κοινωνικοί? Υπάρχει αποκλειστική μονογαμία στη φύση? Καταρχάς, να διευκρινίσουμε ότι οι κοινωνικοί λόγοι δεν έρχονται σε αντιπαράθεση απαραίτητα με την εξελικτική προέλευση της όποιας συμπεριφοράς, αλλά είναι ένα μέρος της. Δηλαδή, σε πολλά κοινωνικά είδη υπάρχουν συμπεριφορές που διαμορφώνονται από την κοινωνική ζωή. Οι άνθρωποι τώρα, όσο μπορούμε να γνωρίζουμε, για το μεγαλύτερο μέρος της παρουσίας μας ως είδος, θα πρέπει να ήμασταν διαδοχικά μονογαμικοί, όπως λέγεται. Δηλαδή, να κάναμε μονογαμικές σχέσεις μέχρι να μεγαλώσουν λίγο τα παιδιά με ένα άτομο και μετά ίσως για την επόμενη οικειοφορία με κάποιο άλλο άτομο. Έχοντας όμως επίσης και τάση για εξωσυντροφικές σχέσεις, όσο και για περιορισμένη πολυγυνία, όπως λέμε, όταν οι διαθέσιμοι πόροι το επέτρεπαν, όπως συμβαίνει σήμερα, ας πούμε, στην φυλή των Σαν της Νότιας Αφρικής, που είναι ο παλαιότερος κλάδος των σύγχρονων ανθρώπων. Αυτό το συμπεραίνουμε επίσης και από τον ήπιο φυλετικό δημορφισμό μας, που δηλώνει μειωμένο ανταγωνισμό για πρόσβαση στα θηλυκά, αλλά επίσης και από στοιχεία της συμπεριφοράς μας, όπως είναι το ότι αναπτύσσουμε ζήλια στις σχέσεις μας κτλ. Φυλετικός δημορφισμός, φαντάζομαι, αντιλαμβάνεστε, εννοούμε τις διαφορές στη σωματική κατασκευή αρσενικού θηλυκού. Στον άνθρωπο οι άνδρες είναι ελαφρώς πιο μεγαλόσωμοι, με πιο ανεπτυγμένο μυϊκό σύστημα κατά μέσο όρο από τις περισσότερες γυναίκες. Οπότε λέμε ότι έχουμε έναν ήπιο φυλετικό δημορφισμό. Συνήθως ο δημορφισμός, όταν υπάρχει, συνδέεται με ανταγωνισμό των αρσενικών για πρόσβαση στα θηλυκά. Από τη στιγμή που σε εμάς είναι ήπιος αυτός, είναι μικρός, δεν είναι πολύ μεγάλος όπως είναι στους γορίλες, ας πούμε, σημαίνει ότι δεν υπάρχει πολύ έντονος ανταγωνισμός ή δεν υπήρχε στο εξελικτικό μας παρελθόν πολύ έντονος ανταγωνισμός, αλλά παρά τα αυτά δεν είναι και τελείως απόν. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, το σύστημα ζευγαρώματος σε είδη όπως ο άνθρωπος έχει αρκετή πλαστικότητα και εξαρτάται και από τις οικολογικές συνθήκες. Έτσι, όταν η Γεωργική Επανάσταση, ας πούμε, επέτρεψε τη συσσόρευση τροφής και πλούτου, επεκτάθηκε πολύ περισσότερο η πολυγυνία, δηλαδή το σύστημα ένας άνδρας να έχει αρκετές γυναίκες, η οποία μάλιστα σχετιζόταν και με την κοινωνική ιεραρχία.
Οι πλούσιοι και οι ισχυροί μπορούσαν να έχουν περισσότερες γυναίκες, ενώ οι φτωχοί λιγότερες και καμία. Το αντίστροφο, πολυανδρία, δηλαδή μια γυναίκα με πολλούς άντρες, το συναντάμε εξαιρετικά σπάνια στις ανθρώπινες κοινωνίες και μόνο σε περιπτώσεις όπου οι πόροι, είτε αυτοί αφορούν τροφή, είτε διαθέσιμη γη ή κάτι άλλο, είναι πάρα πολύ περιορισμένοι και η ανατροφή των παιδιών είναι πάρα πολύ απαιτητική. Τώρα, για το αν υπάρχει αποκλειστική μονογαμία στη φύση, ναι, υπάρχει σε κάποιους οργανισμούς, όταν οι οικολογικές συνθήκες το επιβάλλουν. Όταν επιβάλλουν δηλαδή να υπάρξει γονική φροντίδα και από τους δύο γονείς ισότιμοι για μεγάλο χρονικό διάστημα, έτσι, και όταν οι υπόλοιπες συνθήκες του τρόπου που ζει ένας οργανισμός επιβάλλουν μια τέτοια συμπεριφορά. Αλλά δεν είναι το πιο συνηθισμένο πράγμα που βλέπουμε. Στα πολυκαμικά ζώα υπάρχει το αίσθημα ζήλιας μεταξύ τους? Εξαρτάται τι εννοούμε όταν λέμε ζήλια. Εμάς είναι πολύ συγκεκριμένο το αίσθημα της ζήλιας που έχουμε. Φυσικά δεν ξέρουμε πώς αισθάνεται ένας γορίλας, αλλά η εκδήλωση της συμπεριφοράς θυμίζει κάτι που μοιάζει με την εκδήλωση, την ανθρώπινη της ζήλιας, ή με κάποια κομμάτια της τουλάχιστον. Παραδείγματος χάρη, ένας γορίλας αρσενικός έχει ένα χαρέμι από 7, 10, 12 θηλυκά το πολύ. Εντάξει. Αν το θηλυκό θεωρήσει. Αν το αρσενικό θεωρήσει ότι κάποια από τα θηλυκά υπάρχει περίπτωση να ζευγαρώσει με άλλο αρσενικό, μπορεί να το τιμωρήσει. Να πάει και να το χτυπήσει, να το τιμωρήσει. Ή να επιτεθεί σε όποιο άλλο αρσενικό πλησιάσει στην περιοχή του. Γιατί δεν θέλει να διακινδυνεύσει ένα τέτοιο ζευγάρωμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι αισθάνεται τη ζήλια με την έννοια που την αισθανόμαστε εμείς. Τα θηλυκά πάλι δεν έχουν κανένα τέτοιο θέμα. Στους γορίλες εννοώ. Έτσι, δεν έχουν κανένα τέτοιο θέμα. Τα θηλυκά ίσα-ίσα που αν κάποιο αρσενικό το οποίο καταφέρει να ξεφύγει από το δικό τους, σημαίνει ότι είναι πολύ ικανό, έχει επιπλέον ικανότητες. Άρα μπορεί και να τη συμφέρει να ζευγαρώσουν και μαζί του. Γιατί οι απόγονοί τους μπορεί να αποκτήσουν ακόμα καλύτερες ικανότητες. Άρα λοιπόν σε αυτά τα θηλυκά δεν υπάρχει ένας λόγος να αναπτυχθεί ένα τέτοιο αίσθημα. Έτσι, σε άλλα ζώα είναι αλλιώς. Ας πούμε στους χιμπατζίδες, στους μπονόμπο, που είναι το ένα από τα δύο είδη χιμπατζίδων που έχουμε, εκεί η σεξουαλική συμπεριφορά είναι ελεύθερη ανάμεσα σε όλα τα άτομα. Και μάλιστα τη χρησιμοποιούν και για λόγους κοινωνικούς, όχι μόνο για ευχαρίστηση, αναπαραγωγή, αλλά και για λόγους ανταλλαγής συμμαχιών, όταν θέλουμε να κάνουμε παρέες, συμμαχίες για κάτι, χρησιμοποιούν τη σεξουαλική συμπεριφορά. Εκεί δεν τίθεται θέμα ζήλιας. Γιατί προφανώς το σεξ είναι κάτι το οποίο το κάνουν και τα ζευγαρώματα τα κάνουν έτσι κι αλλιώς. Ή σε άλλους οργανισμούς που το αρσενικό και το θηλυκό βρίσκονται μόνο για να ζευγαρώσουν και μετά χωρίζουν τα τσανάκια τους, ας πούμε. Έτσι, δεν ξαναβρίσκονται ποτέ, σε πολλά έντομα, σε πολλούς οργανισμούς. Εκεί δεν υπάρχει καν θέμα ζήλιας, δεν τίθεται ζήτημα. Έτσι, το μόνο που υπάρχει εξελικτικά και επιλέγεται, και από εκεί προέρχεται και η ζήλια δική μας βέβαια, είναι να βρεις μηχανισμούς, οι οποίοι πολλές φορές είναι καθαρά κατασκευαστικοί μηχανισμοί, στο σχήμα ή στο τι γίνεται κατά τη διάρκεια του ζευγαρώματος, τέλος πάντων, μην πούμε σε λεπτομέρειες τέτοιες. Η εξέλιξη πολλές φορές αναπτύσσει μηχανισμούς που εξασφαλίζει σε ένα άτομο ότι δεν θα καταναλώνει τζάμπα ενέργεια και πόρους για να μεγαλώσει παιδιά κάποιου άλλου ή να φροντίσει παιδιά κάποιου άλλου. Ή ένα αρσενικό που θα ζευγαρώσει με ένα θηλυκό, παραδείγματος χάρη, ίσως έχετε δει τις λιβελούλες, αυτά τα ελικοπτεράκια, έτσι πώς τα λέμε, τα έντομα, τα οποία την περίοδο της αναπαραγωγής μένουν κρατημένα. Το ένα κρατάει το άλλο και πετάνε μαζί. Έτσι. Αυτό δεν είναι καθόλου ρομαντικό και ωραίο. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι το αρσενικό, αφού ζευγαρώσει με ένα θηλυκό, το κρατάει από το σβέρκο εδώ, μέχρι που να εξασφαλίσει ότι το θηλυκό θα πάει και θα αφήσει τα αυγά που κάνει από το δικό του ζευγάρωμα στη μια λιμνούλα εκεί που θα μεγαλώσουν. Και μετά το αφήνει και φεύγει. Γιατί το κάνει αυτό? Για να εξασφαλίσει ότι το θηλυκό εντωμεταξύ δεν θα πάει να ζευγαρώσει και με κάποιο άλλο αρσενικό, ώστε μετά η δικιά του ενέργεια πήγε τζάμπα. Έτσι, η δικιά του προσπάθεια. Τέτοιου τύπου μηχανισμοί υπάρχουν, αλλά αυτό δεν είναι στα αίσθημα ζήλιας. Έτσι, το αίσθημα της ζήλιας είναι κάτι πολύ δικό μας, ανθρώπινο. Υπάρχει, έτσι, ας πούμε, σε εισαγωγικά μέσα η υιοθεσία των ζώων. Από κάποιον γονέα, οι γονείς έχουν χαθεί και μένουν τα μικρά, να τα πάρει κάποιο άλλο ζώο της αγέλης. Ναι, υπάρχει. Υπάρχει σε πολλά ζώα και κυρίως φυσικά όπως περιμένουμε να το συναντάμε τέτοιες συμπεριφορές σε κοινωνικά ζώα, σε ζώα που ζουν σε κοινωνίες. Γιατί τα περισσότερα δεν ζουν σε κοινωνίες. Έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Τα κοινωνικά ζώα είναι λίγα, δεν είναι πάρα πολλά. Συγκριτικά με το πόσα υπάρχουν εννοώ. Έτσι, αυτά που ζουν σε κοινωνίες όμως εκδηλώνουν πολύ συχνά το φαινόμενο της υιοθεσίας και πολλές φορές μάλιστα τα μικρά μεγαλώνουν από όλη την ομάδα. Έτσι, έχει όλη η ομάδα την ευθύνη της προστασίας τους και της ανατροφής τους σε κάποιους οργανισμούς. Σε κάποιους άλλους, όπως και στον άνθρωπο, είναι αναοικογένειες, ας πούμε, αλλά και πάλι, αν χρειαστεί,
αναλαμβάνουν ένα ρόλο βοηθητικό και άλλα άτομα. Και όντως υπάρχει υιοθεσία, σε αρκετά ζώα κοινωνικά. Γι' αυτό, αν μου επιτρέπετε λίγο ακόμα να επεκταθώ σε αυτό, βλέπετε καμιά φορά σε οικόσιτα ζώα, ας πούμε, σε δικά μας, ζώα συντροφιάς κτλ. Ή σε ζωολογικούς κήπους, που ξαφνικά βλέπουμε κάποια περίεργες φιλίες ανάμεσα σε είδη άσχετα μεταξύ τους. Έτσι, ένα ελαφάκι, ξέρω εγώ, που θα το πάρει υπό την προστασία, μια αρκούδα, ξέρω, κάτι, οτιδήποτε. Έτσι. Και λέμε, αχ, τι χαριτωμένο, τι ωραία κτλ. Αυτό συμβαίνει σε είδη τα οποία έχουν ανεπτυγμένη την κοινωνικότητα και έχουν ανεπτυγμένο το ένστικτο της φροντίδας, της γονικής. Συμβαίνει σε λίγα είδη αυτό, δεν συμβαίνει σε πάρα πολλά. Εμείς το θεωρούμε φυσιολογικό και δεδομένο γιατί το έχουμε ανεπτυγμένο και είναι πολύ σημαντικό στη δικιά μας ζωή, αλλά στη φύση δεν είναι πολύ συνηθισμένο. Δεν φροντίζουν τα παιδιά τους τα περισσότεροι οργανισμοί, απλώς τα αφήνουν κάπου και φεύγουν. Αυτός είναι ο κανόνας. Αλλά σε κάποια είδη που υπάρχει γονική φροντίδα, εκεί λοιπόν αναπτύσσονται κάποια ένστικτα που με κάποια σήματα που βλέπει ένα ζώο από το σχήμα, από κάτι, από τη συμπεριφορά ενός άλλου, αυτομάτως διεγείρεται, ας πούμε, αυτή η συμπεριφορά της φροντίδας, της γονικής φροντίδας. Και αυτό μπορεί να πάει και σε κάτι άλλο, που στη φύση δεν θα γινόταν ποτέ, γιατί δεν θα τολμούσε ποτέ ένα ελαφάκι να πλησιάσει με μια αρκούδα. Αλλά σε ένα ζωολογικό κήπο μπορεί να συμβεί, γιατί τα φέρνουμε εμείς κοντά. Οπότε μας φαίνονται χαριτωμένα έτσι, αλλά εντάξει, είναι απλά ένστικτα που δηλώνονται εκείνη τη στιγμή λόγω της βιολογίας τους. Έτσι και έτσι. Τα ζώα εκτός του ανθρώπου περνούν κάποιο ιδιαίτερο στάδιο εφηβείας ή εμεινόπαυσης όπως ο άνθρωπος? Καταρχάς, να επισημάνουμε ότι η φυσική επιλογή, έτσι, που καθοδηγεί την εξελικτική πορεία, δεν βλέπει, εντός εισαγωγικών το βλέπει, τη ζωή μας μετά το τέλος της αναπαραγωγικής περίοδου. Οπότε, σε αυτή την φάση συσσωρεύονται ένα σωρό προβλήματα, ασθένειες κτλ. Που δεν είναι δυνατόν να εξαλειφθούν από τη φυσική επιλογή. Έτσι, στα περισσότερα είδη, όταν τελειώσει η αναπαραγωγική περίοδος, τα άτομα δεν ζουν και πολύ. Αλλά αυτό δεν αποκλείεται από κάτι. Στον άνθρωπο, πιθανώς και σε κάποιους προγόνους του, υπήρξε κάποιο όφελος από τη διατήρηση στη ζωή κυρίως γυναικών μετά την εμεινόπαυση, αφού αυτές μπορούσαν να προσφέρουν πρόσθετη βοήθεια στην ανατροφή των παιδιών. Άρα αυτό μπορεί να έχει επιλεγεί κιόλας από τη φυσική επιλογή, ώστε να υπάρχει πρόσθετη βοήθεια στην ανατροφή. Κάτι ανάλογο επίσης έχει βρεθεί και σε μερικές φάλαινες. Δεν είμαστε το μοναδικό είδος δηλαδή που το εμφανίζει. Πάντως, βιολογικές διεργασίες που σχετίζονται με αυτή καθεαυτή την εμεινόπαυση, όπως αυτές που συναντάμε στις γυναίκες, έχουν βρεθεί και σε γυμπατζίδες, αν και η μετέπειτα διάρκεια της ζωής των θηλυκών σε αυτούς είναι περιορισμένη. Όσο για την εφηβεία, αυτή εξαρτάται από την περίοδο εξάρτησης από τους γονείς και τις ανάγκες για εκμάθηση δεξιοτήτων και συμπεριφορών. Οι χιμπατζίδες, ας πούμε, έχουν αρκετά παρατεταμένη τέτοια περίοδο, αλλά συναντάμε σχετικά αναγνωρίσιμη περίοδο εφηβείας και σε άλλα είδη. Η εφηβεία στον άνθρωπο σήμερα έχει παραταθεί ακόμα περισσότερο και συμβαίνει πλήρης αναπαραγωγική ορίμανση αρκετά πριν από την πραγματική περίοδο αναπαραγωγής. Δηλαδή, μέσα στο πλαίσιο της εφηβείας έχουμε πλήρη αναπαραγωγική ορίμανση των ατόμων, κάτι που δεν ίσχυε στον ίδιο βαθμό και στην προϊστορία μας. Η διεύρυνση αυτή της εφηβείας, κατά την ιστορική μας πορεία, την πιο πρόσφατη δηλαδή περίοδο της παρουσίας μας στον πλανήτη, έχει να κάνει κυρίως με τις διαρκώς αυξανόμενες ανάγκες για εκπαίδευση και τη γενικότερη κοινωνική ορίμανση, έτσι όσο οι κοινωνίες μας γίνονται όλο και πιο περίπλοκες. Οι αμφιγονικά αναπαραγόμενοι οργανισμοί, ζώα και φυτά, είναι σε θέση να παράγουν δύο είδη γαμετών, τους αρσενικούς και τους θηλυκούς, άλλοτε από τα ίδια άτομα και άλλοτε από διαφορετικά. Πότε ξεκινάει η ιστορία της διαφοροποίησης αυτής, αλλά και του διαχωρισμού του βιολογικού φύλου σε ξεχωριστά άτομα? Η αμφιγονία, λοιπόν, όπως λέγεται η παρουσία δύο φύλων, ξεκίνησε περίπου πριν από 2 δισεκατομμύρια χρόνια, μετά δηλαδή την εμφάνιση των πρώτων ευκαριωτικών κυτάρων, των κυτάρων δηλαδή που έχουν πυρήνα μέσα, και των πρώτων ευκαριωτικών οργανισμών που ήταν μονοκύτταροι για μεγάλο χρονικό διάστημα, και σχετίζεται κυρίως με την αντιμετώπιση παρασίτων μέσα από τη γενετική ποικιλομορφία των απογόνων. Ταυτόχρονα όμως, έπρεπε να διατηρείται και η συνεργασία ανάμεσα στα μυτοχόντρια και τον πυρήνα. Μυτοχόντρια είναι αυτά τα οργανίδια που παράγουν ενέργεια μέσα στα κύτταρά μας και έχουν μόνο οι ευκαριωτικοί οργανισμοί, γιατί προέρχονται από την ένωση δύο βακτηριακών κυτάρων, ενός αρχαίου για την ακρίβεια, που ήταν ένας άλλος κλάδος, και ενός βακτηρίου. Άρα λοιπόν έχουν προέλευση ως ξεχωριστοί οργανισμοί, οι οποίοι ενσωματώθηκαν μέσα σε ένα άλλο κύτταρο και έγιναν μέρος αυτού του κυτάρου. Έτσι λοιπόν έχουν δικό τους DNA, το οποίο αναπαράγεται ξεχωριστά από το πυρηνικό DNA, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να συνεργάζεται με το πυρηνικό DNA. Έτσι λοιπόν, αν οι απόγονοι κληρονομούσαν μυτοχόντρια και από τους δύο γονείς και από τα δύο
φύλλα, να το λέγαμε έτσι, τότε θα είχαν μεγάλη ποικιλομορφία και πιθανότατα θα ήταν δύσκολη η συνεργασία ανάμεσα στον πυρήνα και στα μυτοχόντρια. Έτσι λοιπόν, αυτή η απέτηση οδήγησε σε αυτό που λέμε σήμερα αρσενικό και θηλυκό, και μάλιστα είναι και ένας από τους λόγους που δεν έχουμε περισσότερα φύλλα συνήθως. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, να φανταστούμε ότι θα είχαμε 3 φύλλα ή 4 φύλλα, έτσι ώστε να παράγεται μεγαλύτερη ποικιλομορφία στους απογόνους και να αντιμετωπίζουμε ασθένειες, παράσιτα ακόμα πιο εύκολα. Βέβαια, σε κάποιους οργανισμούς, όπως σε κάποιους μύκητες, συναντάμε μέχρι και μερικές χιλιάδες φύλλα. Δεν έχουμε μόνο αρσενικό και θηλυκό. Υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τύποι. Αλλά ο κανόνας στους περισσότερους οργανισμούς, στους ευκαριωτικούς, είναι να υπάρχει αρσενικό και θηλυκό. Ο διαχωρισμός τώρα του φύλου σε χωριστά άτομα ήρθε αργότερα, κυρίως μετά την εμφάνιση των πραγματικά πολυκύτταρων οργανισμών, κάπου 700 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα. Τότε έγινε δυνατή η εξειδίκευση κάποιων κυττάρων για την αναπαραγωγή. Οπότε τα κύτταρα που προσέφεραν εκτός από το DNA και μυτοχόντρια στους απογόνους εξελίχθηκαν ως τα θηλυκά. Δηλαδή αυτά που λέμε οοκύτταρα, τα οάρια. Αυτά είναι μεγάλα, σχετικά ακίνητα και πλούσια σε θρεπτικά. Και εκείνα τα κύτταρα που προσέφεραν μόνο το DNA τους και τίποτα άλλο εξελίχθηκαν ως τα αρσενικά, τα οποία είναι μικρότερου μεγέθους, κινητικά και δεν προσφέρουν θρεπτικές ουσίες. Είναι αυτά που λέμε σπερματοζωάρια. Τα παράσιτα παίζουν σημαντικό ρόλο σε όλη αυτή την ιστορία. Και η προσπάθεια, δηλαδή, ο συνεχής αγώνας ανάμεσα στους οργανισμούς να αποφύγουν τα παράσιτα και στα παράσιτα να ξαναπροσβάλλουν τους οργανισμούς, αυτό παράγει πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Και εκεί λοιπόν ο τρόπος που καθορίζεται το φύλο σχετίζεται πολλές φορές και με την παρουσία κάποιων παρασίτων. Σήμερα, ας πούμε, συντελείται γύρω μας κάτι αντίστοιχο με αυτό που έγινε όταν μπήκαν τα μυτοχόντρια μέσα σε άλλο κύτταρο και γίνανε οργανίδια. Υπάρχει ένα βακτήριο που λέγεται βολμπάχια, που είναι μια οικογένεια στην ουσία, έτσι, διαφορετικών τύπων, τα οποία είναι ενδοκυταρικά παράσιτα. Δηλαδή μπαίνουν μέσα στα κύτταρα και παρασιτούν τους οργανισμούς μέσα στα κύτταρα. Και αυτά σε πολλούς οργανισμούς αλλάζουν το φύλο. Δηλαδή αυτό που κάνουν, αν μπει το παράσιτο αυτό μέσα στο κύτταρο, αλλάζει το φύλο και το κάνει, να φαίνεται διαφορετικό. Και ήταν αρσενικό, το κάνει θηλυκό, κάπως έτσι. Και δημιουργούνται πολλά ενδιαφέροντα φαινόμενα εξαιτίας αυτών των παρασίτων. Και στην προσπάθεια την εξελικτική, οι οργανισμοί να αποφύγουν προβλήματα από αυτόν τον παρασιτισμό, στην προσπάθεια των παρασίτων να μεγιστοποιήσουν το δικό τους αποτέλεσμα, να παραχούν όσο γίνεται περισσότερο, δημιουργούνται και αλλαγές στον τρόπο που καθορίζεται το φύλο και διάφορα άλλα πράγματα. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που γίνεται εξαιτίας δηλαδή τέτοιων διαδικασιών. Σε άλλες περιπτώσεις είναι καθαρά συγκυριακό, τυχαίο. Τι έτυχε να έχει ο πρόγονος που επιβίωσε και που μας έδωσε το συγκεκριμένο εξελικτικό κλαδί. Πώς εξηγείται το γεγονός πως ο καθορισμός του φύλου είναι τόσο διαφορετικός μεταξύ των ζώων? Για παράδειγμα, τα θηλαστικά, όπως ο άνθρωπος, έχουν τα αρσενικά Χ και τα θηλυκά Χ φυλετικά χρωμοσώματα, ενώ στα πτηνά είναι ανάποδα. Σε ερπετά εξαρτάται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος ή σε κάποια έντομα από ολόκληρες σειρές χρωμοσωμάτων. Υπάρχει όντως μεγάλη ποικιλία στον καθορισμό του φύλου στα ζώα, αλλά και σε άλλους οργανισμούς, όχι μόνο στα ζώα. Η εξέλιξη του εκάστοτε μηχανισμού σχετίζεται με την προέλευση κάθε ομάδας οργανισμών και δεν υπακούει σε κάποιο γενικό κανόνα. Είναι περισσότερο θέμα συγκυρίας. Τα θηλαστικά, ας πούμε, έχουμε χ καθορισμό, όπως αυτό που είπατε, κάτι που κληρονόμησαν από τον κοινό τους πρόγονο. Αν και φαίνεται ότι μιλάμε για τον κοινό πρόγονο των θηλαστικών εκτός από τα μονοτρήματα, που είναι κάποια λίγα θηλαστικά που ζουν σήμερα μόνο στην Οκεανία, στην Αυστραλία και στις γύρω περιοχές και γίνουν αυγά και ανήκουν σε ένα πολύ παλιό εξελικτικό κλαδί που διαφοροποιήθηκε πολύ νωρίς στην ιστορία των θηλαστικών και το οποίο έχουν άλλο τρόπο φυλοκαθορισμού από τα υπόλοιπα θηλαστικά. Σε άλλες ομάδες οργανισμών με πιο σύνθετη εξελικτική ιστορία, όπως ας πούμε αυτά που ονομάζουμε ερπετά, έτσι, συλλήβδιν, συναντάμε μεγαλύτερη ποικιλία ανάμεσα στα εξελικτικά κλαδιά. Έτσι λοιπόν δεν υπάρχει κανόνας, είναι περισσότερο θέμα εξελικτικής κληρονομιάς και της οικολογίας του πώς ζουν οι οργανισμοί στο εκάστοτε περιβάλλον τους. Η ομόφυλη ερωτική συμπεριφορά συναντάται στη φύση. Γίνεται αντιληπτή από τα ζώα ως τέτοια? Αντιλαμβάνονται με κάποιο τρόπο την έννοια της ομοφοβίας? Η ομόφυλη συμπεριφορά προφανώς και θα πρέπει να γίνεται με κάποιον τρόπο αντιληπτή από αρκετά ζώα που την εκδηλώνουν, αφού την εκδηλώνουν για συγκεκριμένους σκοπούς. Όχι όμως με τον τρόπο που την αντιλαμβανόμαστε εμείς φυσικά, αφού τα υπόλοιπα ζώα δεν έχουν ηθικά και άλλα τέτοια ζητήματα, ούτε αντιλαμβάνονται έννοιες όπως η κανονικότητα, το φυσιολογικό και άλλα τέτοια πράγματα. Κάνουν αυτό που κάνουν ανάλογα με την εξαιρετική κληρονομιά τους. Έτσι, δεν υφίσταται και θέμα ομοφοβίας πέρα από τον άνθρωπο, στον οποίο και δεν συνιστά καθολικό χαρακτηριστικό επίσης. Δηλαδή, και υπάρχουν σήμερα και υπήρξαν στο παρελθόν κοινωνίες όπου δεν εκδηλώνεται ομοφοβία. Η ομοφοβία είναι περισσότερο συμπεριφορά που μάλλον
φαίνεται να αναπτύχθηκε σε κοινωνίες με πολύ περιορισμένους πόρους, όπου η αναπαραγωγή όλων των μελών τους έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο και διατηρήθηκε μέσα από θρησκευτικές και άλλες αρχές που δεν αλλάζουν εύκολα, ακόμη και όταν τα αίτια δεν υφίστανται πλέον. Σήμερα, ας πούμε, ομοφοβία συναντάμε κυρίως στις μονοθεϊστικές κοινωνίες, οι οποίες ξεκίνησαν από μικρές ομάδες κτηνοτρόφων κυρίως, που ζούσαν με ελάχιστους πόρους. Αυτές, για ιστορικούς λόγους άλλους, επικράτησαν σε μεγάλο μέρος του πλανήτη σήμερα και έχουν διατηρήσει αρκετές από τις αρχές που ανέπτυξαν αρχικά όταν ήταν κτηνοτροφικές και είχαν άλλες απαιτήσεις και άλλες ανάγκες. Έτσι λοιπόν, σήμερα η ομοφοβία είναι ένα χαρακτηριστικό κάποιων κοινωνιών, αλλά όχι όλων και σίγουρα δεν το συναντάμε πουθενά αλλού εκτός από τον άνθρωπο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι άρα δεν υπάρχει κιόλας και κάποιο άλλο είδος ρατσισμού μεταξύ των ζώων? Καταρχάς, η έννοια του ρατσισμού είναι ανθρώπινη έννοια. Τα ζώα δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τέτοιου τύπου έννοιες, έτσι, δεν έχουν τέτοιου τύπου σκέψεις, άρα δεν μπορεί να υπάρξει και ρατσισμός. Αυτό που εξελίσσεται σε πολλούς οργανισμούς και ίσως να είναι και οι απαρχές οι βιολογικές του ρατσισμού σε εμάς, στην προϊστορία μας εννοώ, είναι το γεγονός ότι πολλά ζώα υπερασπίζονται την δικιά τους ομάδα. Έτσι, ενάντια σε ξένες ομάδες, σε άλλες του ίδιου είδους. Έτσι, δεν αναφέρομαι τώρα για άλλα είδη, αναφέρομαι για ομάδες του ίδιου είδους. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, είναι τα μυρμήγκια, τα οποία είναι κοινωνικά ζώα και τα οποία η κάθε αποικία τους έτσι, μπορεί να πολεμά, να μάχεται με αποικίες του ίδιου είδους, έτσι, που μπορεί να συναντήσει στην πορεία της. Εκεί λοιπόν μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι κάθε φυλή, να το πω έτσι εντός εισαγωγικών το φυλί, γιατί δεν αναγνωρίζουν τα ίδια ως φυλή, ως αποικία. Είναι μια ομάδα που ζει και αναγνωρίζει τα μέλη της με βάση φερομόνες, χημικές ουσίες που βάζει η βασίλισσα, ας πούμε, πάνω στα άτομα. Αυτή θεωρεί οποιοδήποτε άλλο μέλος μιας άλλης αποικίας ως κάτι εχθρικό. Έτσι, και εκεί το πολεμάει. Αντίστοιχες συμπεριφορές, αυτές που λέμε στην οικολογία χωροκρατικές, δηλαδή που υπερασπίζομαι τη δικιά μου περιοχή απέναντι σε άλλα μέλη και του δικού μου είδους ακόμα, όπως συναντάμε, ας πούμε, στα πουλιά. Τα πουλιά που κελαϊδάνε, δεν κελαϊδάνε για να μας αρέσει εμάς, έτσι κελαϊδάνε για δύο λόγους. Το ένα είναι το αρσενικό να προσελκύσει το θηλυκό, και το άλλο είναι αφού έχει προσελκύσει και αφού έχει αναπαραχθεί, είναι για να πει στα υπόλοιπα αρσενικά ότι αυτό το δέντρο, ας πούμε, αυτός ο θάμνος είναι ο δικός μου, μην έρχεται εδώ πέρα, φύγετε. Έτσι, και λαϊδάει για να διώξει τα υπόλοιπα. Άρα λοιπόν υπάρχει αυτή η συμπεριφορά του προστατεύω το δικό μου πράγμα. Οπότε αυτό φυσικά δεν έχει ρατσισμό μέσα. Είναι μια συμπεριφορά η οποία βγαίνει για λόγους καθαρά εξελικτικούς που έχουν να κάνουν με την προσπάθεια για μεγαλύτερη αναπαραγωγική επιτυχία κάθε ομάδας κτλ. Και στον άνθρωπο, φαντάζομαι, αρχικά στην προϊστορία μας, πιθανότατα κάποιες ομάδες ανθρώπων δεν θα έβλεπαν και με καλό μάτι άλλες φυλές, άλλες ομάδες που τα συναντούσαν στην πορεία τους. Έτσι, οπότε, εντάξει, έχουμε βέβαια και περιπτώσεις συνεργασίας ανάμεσα σε ομάδες, αλλά έχουμε και περιπτώσεις όπου δεν αναγνωρίζουμε καν την ιδιότητα του ανθρώπου στους ξένους. Έτσι, σε πολλές φυλές, δεν είναι μόνο οι σύγχρονοι άνθρωποι οι ρατσιστές, αλλά και σε πολλές φυλές που έχουμε μελετήσει, υπάρχει κάτι υποτιμητικό όταν αναφέρονται σε άτομα άλλων ομάδων, άλλων φυλών. Οπότε, πιθανότατα από εκεί να ξεκίνησε ο ρατσισμός, η έννοια του ρατσισμού. Φυσικά, σήμερα έχει αποκτήσει στον άνθρωπο άλλες διαστάσεις που έχει πάει πολύ αλλού. Σήμερα δεν έχουμε ανάγκη από αυτή την υπεράσπιση της φυλής μας, ας πούμε, της ομάδας μας. Δεν υπάρχει καμία τέτοια βιολογική ανάγκη, ας πούμε. Απλώς έχει μείνει στη σκέψη μας ως ιδέα σε κάποιους ανθρώπους. Για ποιους λόγους διατηρείται στην εξέλιξη η ομόφυλη ερωτική συμπεριφορά στα ζώα? Υπάρχουν διάφοροι λόγοι, ανάλογα με το είδος και την οικολογία του. Σε κάποια συνεισφέρει στη μείωση της επιθετικότητας ανάμεσα στα αρσενικά. Σε κάποια άλλα σχετίζεται με τη μείωση του ανταγωνισμού των αρσενικών για πρόσβαση στο άλλο φύλο. Σε μερικά είναι μέσω ανάπτυξης κοινωνικών δεσμών. Έτσι εκδηλώνεται και από θηλυκά και από αρσενικά κτλ. Εξαρτάται λοιπόν από το πώς ζει κάθε είδος, τι ανάγκες έχει στο περιβάλλον του και συνήθως μιλάμε για κοινωνικά είδη τα οποία αναπτύσσουν σύνθετες σχέσεις ανάμεσα στα μέλη τους κτλ. Επίσης, θα πρέπει να παρατηρήσουμε ότι ένα χαρακτηριστικό που θα μπορούσε να μειώνει την αναπαραγωγική ικανότητα ενός μικρού μέρους των ατόμων του πληθυσμού μπορεί να διατηρηθεί από την εξέλιξη. Δεν είναι απίθανο. Αν αυτό καταρχάς δεν καθορίζεται γενετικά ή αν συνδέεται με άλλα σημαντικότερα χαρακτηριστικά που ευνοούνται ακόμα περισσότερο. Βέβαια, στις περισσότερες περιπτώσεις, μην ξεχνάμε ότι η ομόφυλη συμπεριφορά
δεν συνδέεται με μειωμένη αναπαραγωγική ικανότητα, αφού τα άτομα που την εκδηλώνουν, τα περισσότερα τουλάχιστον, μπορούν να αναπαράγονται κανονικά. Πότε θεωρούμε πως ο άνθρωπος άρχισε να αντιλαμβάνεται την ποικιλομορφία της σεξουαλικότητας? Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε με ασφάλεια, αφού δεν έχουμε γραπτά κείμενα για το μεγαλύτερο μέρος της παρουσίας μας στον πλανήτη. Το είδος μας, ο Homo sapiens, υπάρχει τουλάχιστον 300.000 χρόνια, ίσως και περισσότερο, και γραπτή ιστορία και γραπτά δεδομένα ή τέλος πάντων κάποιες πολύ καλές ενδείξεις για το τι ακριβώς συνέβαινε έχουμε για τα τελευταία το πολύ 10.000 χρόνια. Από έμεσες ενδείξεις όμως φαίνεται ότι μάλλον τη γνώριζαν από παλιά, τουλάχιστον σε ένα πολύ βασικό επίπεδο. Υπάρχουν, ας πούμε, διάφοροι τρόποι αναφοράς στην ομοφυλοφιλία στις περισσότερες γνωστές κοινωνίες, αυτές που λέμε πρωτόγονες εντός εισαγωγικών, απεικονίσεις ομόφυλων πράξεων από πάρα πολύ παλιά, σε τοιχογραφίες ή σε άλλα μέσα κτλ. Φυσικά δεν μπορούμε να ξέρουμε τι αντιλαμβάνονταν ακριβώς οι Νεάντερνταλ, ας πούμε, ή τα μέλη του είδους μας πριν από 100.000 ή από 300.000 χρόνια, αλλά με κάποιο τρόπο σίγουρα αντιλαμβάνονταν ότι η σεξουαλικότητα δεν είναι κάτι το οποίο είναι άσπρο ή μαύρο. Φαίνεται πως η διαμόρφωση της σεξουαλικότητας στους ανθρώπους είναι ένα πολυπαραγωγικό φαινόμενο γενετικών, επιγενετικών αλλά και κοινωνικών παραγόντων. Ποια είναι τα νεότερα από τις έρευνες για τους παράγοντες που επηρεάζουν την ανάπτυξη του σεξουαλικού προσανατολισμού και της ταυτότητας φύλου στους ανθρώπους ή ακόμα και σε άλλα ζώα? Καταρχάς, όπως είπαμε, υπάρχει στα περισσότερα ζώα, στα θηλαστικά ας πούμε σίγουρα, η απλή αρχική βάση του χρωμοσωματικού φυλετικού καθορισμού, που σε γενικές γραμμές λειτουργεί στην πλειονότητα των ανθρώπων. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Δηλαδή, οι πιθανότητες ένα παιδί με χ χρωμοσώματα, όταν γίνει ενήλικο, να έλκεται από άτομα με χ ψ χρωμοσώματα και αντιστρόφως είναι πάρα πολύ μεγάλες. Φυσικά δεν σταματάει εκεί όλη η διαδικασία, καθώς εμπλέκονται και άλλοι παράγοντες κατά την ανάπτυξη του ατόμου. Σύμφωνα με αρκετά σοβαρές μελέτες, σημαντικό ρόλο πρέπει να παίζει και το ορμονικό περιβάλλον κατά την κύηση. Έτσι, μπορούμε να πούμε ότι ο καθορισμός του σεξουαλικού προσανατολισμού είναι σε μεγάλο βαθμό βιολογικός, χωρίς αυτό να σημαίνει πως είναι γενετικός, αποκλειστικά τουλάχιστον γενετικός. Τον βιολογικό καθορισμό και τον γενετικό καθορισμό, πολλοί άνθρωποι τα μπερδεύουν μεταξύ τους και νομίζουν ότι ταυτίζονται. Αλλά φυσικά δεν ταυτίζονται απαραίτητα. Μπορεί να υπάρχει βιολογικός καθορισμός, αλλά όχι γενετικός απαραίτητα. Φυσικά και το μετέπειτα περιβάλλον μετά τη γέννηση και την πορεία της ενηλικίωσης αναμένεται και αυτό να επηρεάζει τον προσανατολισμό, όπως συμβαίνει και με τα περισσότερα βιολογικά χαρακτηριστικά εξάλλου. Δηλαδή, υπάρχει πάντοτε μια βιολογική βάση που αλληλεπιδρά μετά με το περιβάλλον και από την αλληλεπίδραση παράγεται ο φαινότυπος, δηλαδή το αποτέλεσμα. Οι αλληλεπιδράσεις αυτές συχνά είναι περίπλοκες και δεν είναι εύκολο να αποδοθούν σε έναν μόνο παράγοντα. Όμως η βάση καθορίζει και το εύρος εκδήλωσης του φαινοτύπου. Δηλαδή, να το πούμε πιο απλά, βιολογικά, αν έχουμε ένα έντονα ετεροφιλόφιλο άτομο, δύσκολα θα οδηγηθεί στο άκρο του ισχυρά ομοφιλόφιλου και αντιστρόφως. Σκεφτείτε το δηλαδή σαν έναν χάρακα που από το ένα άκρο του έχει ένα χρώμα και με διάφορες διαβαθμίσεις καταλήγει στο άλλο άκρο του σε ένα άλλο χρώμα. Το εύρος των αποχρώσεων που θα αποκτήσει ένα άτομο επηρεάζεται από το περιβάλλον του, αλλά δεν μπορεί να καλύψει και ολόκληρο το χάρακα. Δηλαδή, αν οι γραμμές του χάρακα, ας πούμε, ξεκινούν από το 1 στο 100, έτσι, θα μπορούσε το περιβαλλοντικά επηρεαζόμενο εύρος κάθε ατόμου να καλύπτει, για παράδειγμα, 30 μονάδες. Αυθαίρετα το λέω το 30, θα μπορούσε να είναι 20, 50, δεν ξέρω. Και βάσει του βιολογικού υποβάθρου του, το εύρος αυτό να ξεκινά από το 1, από το 20, από το 50, από το 60, οπουδήποτε. Άρα, δηλαδή, ένα άτομο μπορεί να είναι στο ένα άκρο της ετεροφιλοφιλίας, ας πούμε, αλλά να φτάνει μέχρι ένα άλλο πιο ήπιο τρόπο ενδιαφέροντος ίσως για το ίδιο φύλο, και ένα άλλο άτομο να είναι αυτό που λέμε ομοφυλόφιλο, να ταυτόχρονα να μπορεί να έχει και ένα ενδιαφέρον για το άλλο φύλο και πάει λέγοντας. Υπάρχουν όλες οι δυνατές αποχρώσεις που συναντάμε στις ανθρώπινες κοινωνίες. Και το γεγονός ότι ο σεξουαλικός προσανατολισμός δεν είναι άσπρο-μαύρο, ούτε και μονοδιάστατος, καλύπτει όμως ένα εύρος μικρότερο ή μεγαλύτερο ανάλογα με το άτομο, αυτό το γεγονός λοιπόν ταιριάζει και με τα ευρήματα που ανέφερα προηγουμένως για το ορμονικό περιβάλλον μέσα στη μήτρα. Καθώς, αν όντως το ορμονικό περιβάλλον παίζει τόσο καθοριστικό ρόλο όσο φαίνεται να δείχνουν κάποιες μελέτες, αυτό θα είναι με ποσοτικό τρόπο. Δηλαδή δεν θα είναι on-off, αλλά θα έχει ποσοτική διάσταση. Άρα θα παράγει ένα εύρος συμπεριφορών. Έτσι, φυσικά όμως χρειάζονται και άλλες έρευνες για να περιγράψουμε πλήρως το τι ακριβώς συμβαίνει. Σε άλλα είδη, σε πιο πλούστερους οργανισμούς, ξέρουμε ακόμα καλύτερα. Εκεί μπορεί να είναι πολύ πιο απλός ο καθορισμός και να μην υπάρχει τόσο μεγάλο εύρος συμπεριφορών. Σε κάποια ερπετά, ας πούμε, ίσως έχετε ακούσει, καθορίζεται το φύλο από τη θερμοκρασία στην οποία θα μεγαλώσει το αυγό. Μετά, αυτό το φύλο, το βιολογικό φύλο, όπως λέμε, καθορίζει τη συμπεριφορά των ατόμων
παρότι και εκεί θα εμφανιστούν κάποια άτομα που μπορεί να έχουν σχετικά αποκρίνουσα συμπεριφορά, είτε για λόγους κοινωνικούς, είτε για λόγους ορμονικούς κτλ. Έτσι, υπάρχει λοιπόν μεγάλη ποικιλία και εξαρτάται από το πόσο σύντατος είναι ο οργανισμός, ποιος είναι ο τρόπος φιλοκαθορισμού σε κάθε είδος και πάει λέγοντας. Στον άνθρωπο πάντως δεν ξέρουμε 100%, αλλά σίγουρα φαίνεται ότι υπάρχει ένα σημαντικό ποσοστό της βιολογίας μας. Ίσως ένα μικρό ποσοστό γενετικής κληρονομικής βάσης και ίσως πολύ περισσότερο ποσοστό επιγενετικής επίδρασης, δηλαδή κατά τη διάρκεια της κύησης, ίσως και κάτι στην πρώτη περίοδο μετά τη γέννηση. Κλείνοντας, τι θα θέλετε να ξέρει ο κόσμος για την έννοια της σεξουαλικότητας στη φύση? Το σημαντικότερο είναι να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει κάτι που η φύση να μας επιβάλλει, να μας το καθορίζει. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό που λέμε το φυσιολογικό ή το μη φυσιολογικό. Στη φύση συναντάμε μεγάλη ποικιλομορφία, συναντάμε ένα μεγάλο εύρος συμπεριφορών και κάθε είδος έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Δεν μπορούμε να πάρουμε παραδείγματα από άλλους οργανισμούς για το πώς συμπεριφέρονται για να τα φέρουμε στη δικιά μας περίπτωση. Και στον άνθρωπο επίσης υπάρχει ένα μεγάλο εύρος συμπεριφορών και θα πρέπει να κατανοούμε ότι αυτά δεν είναι μη φυσιολογικά, δεν είναι προβληματικά, δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το αντιμετωπίζουμε ως πρόβλημα, γιατί η ποικιλομορφία είναι ένα χαρακτηριστικό της ζωής έτσι κι αλλιώς. Οπότε ας αφήσουμε τον κάθε άνθρωπο να εκδηλώνει την επιθυμία που θέλει, με τον τρόπο που θέλει και να συνεχίσουμε να ζούμε αρμονικά και όσο γίνεται καλύτερα μεταξύ μας. Κύριε Σφενδουράκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για όσα μας εξηγήσατε. Εγώ ευχαριστώ για τις πολύ ωραίες και ενδιαφέρουσες ερωτήσεις που κάνατε. Επειδή άκουσα αυτά που είπατε στην αρχή στην παρουσίαση, να πω επίσης ότι εν τω μεταξύ από την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε μέχρι σήμερα, έχω βγάλει και 2 βιβλία δικά μου, πέρα από τις μεταφράσεις κτλ. Έχουν εκδοθεί και 2 δικά μου βιβλία σε μια προσπάθεια εκλαΐκευσης της επιστήμης. Το ένα είναι εξηγεί τις πιο συνηθισμένες παρανοήσεις για την εξέλιξη που κάνει ο κόσμος και λέγεται στον καθρέφτη του Δαρβίνου. Και το άλλο είναι μια περιγραφή της ζωής στη Γη όπως θα την έβλεπε ένας εξωγήινος ζωολόγος, ένας εξωγήινος παρατηρητής. Και λέγεται άλλος ένας πλανήτης. Και είναι και τα 2 από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης. Εντάξει, δεν το λέω δικά μου, αλλά επειδή ενδιαφέρεστε για τέτοια θέματα, νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμα. Έχω προσπαθήσει να τα γράψω με απλή γλώσσα, ώστε να είναι κατανοητά από όλους. Εντάξει, έχει κάποια κεφάλαια που είναι λίγο πιο τεχνικά, αλλά τα περισσότερα είναι αρκετά απλά γραμμένα. Οπότε νομίζω ότι αν ενδιαφέρεστε θα σας ήταν χρήσιμο. Αν σας αρέσει αυτό που κάνουμε, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα Apple Podcast, στο Google Podcast και στο Spotify. Εις το επανειδήν.